Yo, showdown. Okay, we ran it back. Χθες δεν ήθελα να κάνουμε παράψη, αλλά δεν πήγε πολύ καλά, οπότε ναι, we're doing it again. Πώς το λένε, πάλι έργη να βρει game, lol. Αυτό δεν παίζει κανείς regulation, σε ποιον αρέσει το regulation. Τι, δεν το πιστεύω! Oh my god, όχι, γιατί... Είναι το μόνο game. Άλλαξα το drift beam για να βάλω το kill. Fuck, bro. Το όλο point του drift beam ήταν για να κάνω κάκ το αντίπαλο Ουρσαλούνα και δεν είχα πετύχει ούτε ένα Ουρσαλούνα. Ούτε ένα Ουρσαλούνα μία φορά. Είναι η πρώτη φορά που παίζω αυτήν την ομάδα και πετυχαίνω έναν αντίπαλο Ουρσαλούνα. Οκ, bro. Η μόνη φορά που έβγαλα το drift beam. Είναι απίστευτο. Είναι πραγματικά απίστευτο. What the fuck, bro. Ήθελα απλά να το κάνω μία φορά το gimmick με το drift beam. Οκ, εντάξει, nice. Τι να πω. Fuck, τώρα... Ναι, τέλος πάντων, η ιδέα ήταν να αλλάξω μάλλον δεν θα παίξει όμως Ουρσαλούνα και Porygon, θα παίξει τα υπόλοιπα. Και έχει Incineroar, οπότε θα παίξω σίγουρα Kilowattrel. Νομίζω θέλω να βάλω Amogus, Ursaluna, Farigiraf, όχι, Amogus, Farigiraf, Ursaluna και Kilowattrel. Ναι. Αλλά it's fine. God damn it. Δεν το πιστεύω. Και άμα κάνω... Δεν θα κάνω Rage Powder και Trick Room, αλλά... Γιατί το όλο point ήταν να... σκεφτόμουν απλά να αλλάξω το... Lol, ωραίο Tailwind, bro. Κάτσε να κάνω... Τώρα αυτός παίζει με κάτι άλλο πέρα από... και θα κάνω Spore στο Dragonite και θα κάνω και Psychic στο Annihilate, γιατί νομίζω του κόβει πάρα πολύ damage. Ναι, μια χαρά. Τέλειο. Coaching, ναι, keep coaching, bro. Ωραία, τώρα θα αλλάξω, θα κάνω... τι μπορώ να κάνω για να το σκοτώσω αυτό εδώ? Τίποτα, απλά θα αλλάξω Ursaluna, θα κάνω Psychic εδώ και θα είναι μια χαρά. Ναι, ήμουν σε φάση, το Drift Beam είναι ξεκάθαρα κακό Pokemon, γιατί είναι όντως αντικειμενικά κακό Pokemon, δεν κάνει πολλά, δεν βοηθάει πάρα πολύ. Δεν μπορεί να κάνει fake out, αλλά είναι χαζός και θα κάνει fake out εδώ πέρα, γιατί γιατί πας είναι 1134 elo, οπότε ναι. Και εγώ θα κάνω προφανώς Facade στο Dragonite και Helping Hand στο Ursaluna. Terragost, lol. Oh my god, multi-scale δεν έκοψε damage, no way. Άρα έχω μια ιδέα. Έχει φέρει σίγουρα έχει προφανώς το Incineroar εδώ. Έκανε scale shot. Jesus Christ. Ωραία, είμαι full πιο αδύναμος από ό,τι πρέπει, αλλά έχω... Λοιπόν αυτό που θα κάνω είναι... Θα κάνει σίγουρα double protect ή κάτι τέτοιο. Οπότε, εγώ θα κάνω... swap στο Kilowattrel. Όχι, θα κάνω Earthquake και swap στο Kilowattrel. Ναι, ήμουν σε φάση, θα αλλάξω το competitive, nice. Immune, δεν πειράζει. Tailwind, θα αλλάξω στο Farigiraf εδώ και θα κάνω απλά Thunderbolt στο Dragonite. Νομίζω του κόβω πάρα πολύ damage, οπότε δεν έχω θέμα. Λες να με σκοτώνει με Scale Shot? Όχι, με σκοτώνει σίγουρα με Scale Shot. Θα αλλάξω εδώ και θα κάνω... fuck. Ναι, όχι, θα κάνω Thunderbolt, δεν με νοιάζει. Ναι, θα κάνω στο Incineroar Thunderbolt. Θα κάνω swap και θα κάνω Air Slash στο Incineroar. Ή θα κάνει fake out, θα το κάνω block, yep. Και θα κάνει scale shot, Ωραία, σκεφτόμαστε μπας και swap στο Incineroar στο τέτοιο.
στο Golden Go Basket να είναι τελείως ούγκα μπούγκα, αλλά ναι, I guess not. Θα κάνω το Rage Powder και θα κάνω Thunderbolt στο Dragonite. Οκ, 3, 4. Fuck. Οκ, fuck. Wait, ίσως άμα μου κάνει τέτοιο parting shot. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wait, δεν έχω protect όμως. Είμαι cooked. Έχω protect. Όχι, δεν έχω protect. Φεύγω. Όχι, δεν φεύγω one shot. Άμα κάνω φακάντε στο... άμα κάνω... Wait, και αυτός θα κάνει προφανώς την κίνησή του και αυτός θα βαρέσει ένα από τα δύο. Ποιον από τα δύο θέλω να σκοτώσω for sure? Νομίζω το Dragonite. Γιατί αυτό το κάνει outspeed το Kilowatt. Ναι. Έχει Incineroar, οπότε είναι λίγο cooked. Οκ, δεν πειράζει. Θα κάνω απλά... Οκ, θα κάνω Protect και Thunderbolt και Airslash στο Goldengo. Οκ, that's fair. Κι άλλο, είμαι full special attack. Αισθάνομαι ότι θα βαρέσει το Ρισαλούνα. Είμαι cooked. Έχασα το game. Fuck. Έλα ρε. Οκ, δεν πειράζει. King, GG. Θαυμαστικά. Θα κάνω Earthquake. Doesn't matter. Skip, αντίο. Next game, it's fine. Ναι, αυτό που δεν τελείωσα από το να λέω είναι άλλαξα το Kilowatt για το Drift Blim με τη λογική ότι μετά θα άλλαζα στο Emboar. Έβγαλα το Wild Charge και έβαλα Sucker Punch και το έκανα αντί για Electric Terra Dark. Οπότε ναι. Αλλά δεν είναι και πολύ καλό. Λίγο toxic. God damn it. Ναι, για το Kilowatt απλά φεύγει one shot, οπότε... Αλλά ήθελε ένα special attacker το οποίο να είναι και flying type για να μπορεί να βαράει grass types και τέτοια. Όταν δεν θα μπορεί το Embar. Ωραία, όμως να κάνω Alafin, Farigiraf, Embar και Amogus. Αυτό είναι καλό. Ναι, αυτό είναι καλό. Come on, bro. Ναι, όποτε θες διαλέγεις, φίλε. Τι λέει Πέτρο. Fair. 5 δευτερόλεπτα remaining. Come on, bro, απλά διάλεξε. Wait, είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ καλά εδώ. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, θα κάνω αυτό. Γιατί δεν μπορεί να κάνει fake out. Θα βαρέσει εδώ πέρα με dark type κίνηση. Θα κάνω τώρα grass. That's so free. Μπορώ βασικά να... έχω καλύτερη ιδέα. Θα κάνω close combat. Και... δεν θα κάνω καν Terra Grass, γιατί βαράω πριν από αυτόν. Οπότε απλά θα κάνω close combat το King Gambit, γιατί είναι 4 times effective. Θα κάνω Trick Room και είναι GG. Οκ, GG. Ναι, οκ. Kowtow Cleave, yep, οκ, ναι, οκ. Πολύ ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον, ναι. Το Choice Band δεν το σκοτώνει, by the way, οκ. Όχι, τώρα αυτός είναι πιο αργός από μένα. Παίζει να είναι πιο αργός από μένα. Wait, είμαι cooked. Τι κάνω εδώ, ξανακάνω απλά close combat. Fuck, δεν μπορεί να... ίσως άμα κάνω Sucker Punch το King Gambit και swap στο Among Us, καλύτερα απλά να το αφήσω να πεθάνει.
Wait, όχι, θα κάνω απλά Flare Blitz στο King Gambit και θα κάνω... Ναι, αγγίστα απλά θα σοπάρω στο Among Us. Terra Ghost, οκ. Οκ, Will-O-Wisp, lol, missed. Wait, what? Ποιον έκανε Will-O-Wisp? Ποια ήταν η λογική στο Will-O-Wisp? Τέλος πάντων. Ρε, κάθε φορά που μπαίνω σπίτι, έτσι όπως ανεβαίνω τα σκαλιά, έχει ένα παράθυρο, ωραία. Και είναι... Έχει εδώ και κάνα μήνα, 1,5 μήνα. Οκ, εδώ μακάρι να είχα το... μακάρι να είχα τέτοια. Ε, μακάρι να είχα το Terra Electric. Ούψ. Αλλά ναι, τέλος πάντων αυτό που έλεγα. Εδώ και κάνα 1,5 μήνα έχει πεθάνει μια βρωμούσα πάνω σε ένα παράθυρο στην πολυκατοικία, η οποία όμως κρέμεται. Και πώς γίνεται καν αυτό, δηλαδή έχει πεθάνει. Απλά. What? Δηλαδή. Τι γίνεται. Α, επίσης τσικωρίτα. What the fuck. Okay. Oh, big damage, big. Ναι. Έχει... Ναι, δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο παράξενο. Έχει πεθάνει μια βρωμούσα και ουσιαστικά κρέμεται από το παράθυρο. Όχι πάνω στο παράθυρο. Κρέμεται στο... Oh my god, focus us. Lead seed. What the hell. Okay. What the hell. Κάνω close combat, μπας και αλλάξει το Incineroar. Και θα κάνω Pollen Puff το Among Us, το Embar. Ή βασικά θα αλλάξω στο Fairy Giraffe και θα κάνω Pollen Puff το Chikorita. Αυτό νομίζω το καλύτερο play. Είναι, δηλαδή, ωραία, έτσι όπως είναι το ποντίκι μου. Είναι το παράθυρο, κάπως έτσι. Ωραία. Και δεν είναι το τζάμι. Αλλά είναι σε βαθούλωμα. Είναι δηλαδή εδώ το τζάμι και είναι εδώ ένα το τέτοιο τέλος πάντων. Είναι ο τείχος. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Τι έκανε? Τίποτα. Woke up. Surf. Okay. Eject button. LOL. Embar. Και Among Us. Intimidate. Κακό αυτό. Ωραία. Άμα κάνω Rage Powder. Όχι, θα κάνω Terra Water Rage Powder, ώστε να μην μου κόβει damage κανένα από τα δύο. Και αυτόν εδώ απλά... Νομίζω απλά θα σκοτώσω πρώτα το Embar, γιατί το Embar... Όχι, περίμενα. Λοιπόν, θα κάνω Rage Powder, Terra Dark, Sucker Punch στο... Α, μπορεί να φάω Fake Out. Wait, θα κάνω Double Protect τότε. Ναι, κάτσε, κάνω Double Protect να μην φάω Fake Out. Αλλά ναι. Και η βρωμούσα κρέμεται. 1,5 μήνα. Εν τω μεταξύ έχουμε καθαρίστρια υποτίθεται. Δεν... απλά την αγνοεί. Απλά αγνοεί την τέτοια. Ωραίο damage το δικό σου Incineroar, πλάκα. Δηλαδή, απλά αγνοεί την βρωμούσα, ξέρω εγώ, που κάθεται εκεί πέρα πάνω. Hello. Τώρα, είμαι πιο αργός από τον Blastoise for sure, ναι. Άμα κάνω Terra Water Rage Powder, δεν ξέρω αν αυτό το τι θα κάνει. Γι' αυτό θέλω απλά να βαρέσω τον Blastoise. Όχι, νομίζω άμα κάνω Rage Powder, σκέτο και Terra Dark Sucker Punch σκοτώνω. Come on, Embar, please bro, please. Ναι, nice, GG, ωραία. Yep, ok. Και τώρα απλά θα κάνω πάλι. Ναι, GG και έκανα FF. Ok, King GG. King GG. Πάντα King GG. Back in the big leagues. Αλλά ένα last game πάμε παίξουμε. Μπας και να είμαστε θετικό win rate. Αλλά ναι, Embar upscale bro. This is too good. Accept open team seats γιατί δεν είμαστε beta cacks και come on. Ωραία. Ωραία, ναι, ωραία. Θέλω εδώ να παίξω Kilowatt. Λοιπόν, εδώ θα κάνω Kilowatt πρώτο. Με Farigiraf. Με Farigiraf. Με Ursaluna. Και με Embar. Ναι, μια χαρά. Ωραία, ωραία. Let's
Fucking win this. Ωραία. Αλλά ναι, υποτίθεται έχουμε καθαρίστρια. Αυτή δεν την κοιτάει καν την. Απλά είναι. Η καθαρίστρια είτε δεν την παρατηρεί καν τη βρωμούσα γιατί είναι ουσιαστικά πάνω από το παράθυρο και κρέμεται και δεν την έχει δει, μάλλον. Ή την έχει δει και αναρωτιέται και αυτή πότε θα φύγει η βρωμούσα. Ή απλά παίζει να πιστεύει ότι είναι ζωντανή και επειδή έρχεται. Πόσο να έρχεται, μία φορά τη βδομάδα δεν είμαι σίγουρος. Απλά να την αγνοεί, να είναι σφασί. Ναι, οκ, δεν είναι κάτι σημαντικό. Και οπότε απλά, ναι, αυτό. Τώρα, δεν έχω την παραμικρή ιδέα τι κάνω εδώ. Θα φάω. Θα κάνω απλά trick room και. Ίσως απλά να βαρέσω το τέτοιο. Είμαι πιο γρήγορος. Πες να είμαι πιο γρήγορος. Ναι, είμαι σίγουρα πιο γρήγορος. Και απλά βαρέσω έρεσιλα, μπας και κάνω flinch. Και trick room, for sure. Flinch. Oh shit, bro! This shit is crazy. GG, easy. King, GG. Όχι, not yet. Ωραία, τώρα θα κάνω απλά volt switch στο Altaria για να βάλω το Ursaluna μέσα και θα κάνω psychic στο. Θα κάνω volt switch στο Gholdengo και psychic στο Altaria. Να τους πάσω κανένα Foxos μπας και έχει, οπότε ναι. Doesn't matter. Power Gem, lol. Κακό γιατί το Ursaluna δεν παίρνει τον burn τώρα, αλλά νομίζω doesn't matter. Θα κάνω εντωμεταξύ εδώ. Το καλύτερο που μπορώ να κάνω εδώ είναι protect. Γιατί παίζει να κάνει Terra Ghost και θέλω να του φαρμάρω, να του μπεϊτάρω το Terra Ghost. Αν και άμα κάνει Terra Ghost πάλι δεν μπορώ να τον βαρέσω με κάτι άλλο. Αλλά τουλάχιστον. Ναι, θα κάνω protect και θα κάνω ξανά psychic στο Altaria. Terra flying, ok. Καλύτερα που έκανα τέτοια. Citrus Berry ήταν ok. Moonblast. Τι θα κάνει? Power Gem. Του αρέσει πολύ αυτή η κίνηση. Δεν είναι καν καλή κίνηση. Ποιος καταπέζει Power Gem? Ωραία, αισθάνομαι τώρα θα κάνει protect. Αλλά και πάλι θα τον βαρέσω με το Facade. Αν και πιστεύω θα κάνει protect απλά. Και θα κάνω ξανά psychic στο Altaria. Να σκοτώνω σιγά σιγά τα Altaria. Αλλά γιατί κάνει Power Gem ό,τι πάω. 1187 by the way. Νομίζω δεν φαίνεται αυτό εδώ σε εσάς, αλλά εντάξει. Oh my god. Yep. Moonblast δεν έκανε καν protect ό,τι πας. That's crazy. Τι θα ρίξει τώρα? Νομίζω οτιδήποτε και να ρίξει. Ok, αυτό εδώ. Αυτό εδώ έχει σίγουρα protect. Και επίσης το Farizir αυτό ψιλοσκοτώνει. Αυτό που θα κάνω είναι να αλλάξω στο Embar και να κάνω Psychic στο Altaria. Ναι, easy. Ωραία, nice, that's good. Embar upskill και τώρα τι θα έχει? Sylveon, that's crazy. Ωραία. Και τώρα θα κάνω απλά ένα Flare Blitz πάνω στο Sneasler και εδώ δεν does, μπορώ να κάνω. Έχει Dark Type κίνηση. Ούτε καν, right? Ναι, ok, απλά θα κάνω Trick Room. Close Combat. Doesn't kill, lol. Αλλά είναι Focus αυτό εδώ. Calm Mind, ok. Ναι, Focus. Trick Room is up. GG King. King GG. Yep, θα του γράψω. King GG. Go FF, bro. Γιατί τώρα απλά θα του κάνω Flare Blitz στο Sylveon, Psychic στο Sneasler. Yep, doesn't matter. Oh my god. Bar upskill. Oh my god. Oh my god. Yep. King, GG. GG. Δεν το έκανε FF. Yep. We are moving up the ladder. GG. Αυτά για σήμερα. Άντε bye.